45 μάστοροι και 60 εργολάβοι, από την κτύπ διευθυντές και άλλοι δικολάβοι. Σχολείο εθεμέλιον αναπάνω στη ζωγράφου. Σχολείο ολοκένουργιο και νηπιαγωγείο. Μικρό σχολείο ήτανε, δεν ήταν ηθηρίο. Όλοι μερείς το κτίζανε, το βράδυ εγκρεμιζόταν. Και η γειτονιά με όλα αυτά κι αυτή απελπιζόταν. 6 χρονάκια πέρασαν, σαν γάργαρα νεράκια. Ρημάδι είναι η αυλή, μπάζα και χαλικάκια. Μυρολογούν οι μάστοροι και κλαίνουν οι αφεντάδες. Μονολογούν και οι υπεύθυνοι της κτύπη διευθυντάδες. Αλίμονοι στους κόφους μας, τσιμέντο να πετιέται. Όλοι μερείς να κτίζουμε, το βράδυ να γρινιέται. Θύμωσε ο αρχιμάστορας, θύμωσε και ο εργολάβος, θύμωσε και ο διευθυντής της κτύπ ο δικολάβος. Κι είπανε 2 μήνες πριν πως 1 μήνα μέσα το κτίριο θα κτίσουνε. Είναι άνθρωποι με πέσα. Πέρασαν μήνες και καιροί και ήρθε καλοκαίρι. Και ακόμα μπάζα κοίτονται μες στις αυλή στα μέρη. Πουλάκι διάβη και έκατσε αντίκριστο δρομάκι. Δεν εκελάιδε σαν πουλί, μήδε σαν σπουργητάκι. Παραμιλούσε και έλεγε και τα φτερά σηκώνει. Αν δεν στοιχειώσει ο άνθρωπος, ο σχολείο δεν τελειώνει. Μην χτίσετε νηπιαγωγό, δάσκαλο παιδάκι, παρά την όμορφη υπουργό αυτού, Μητσοτάκη. Που μένει στα βόρεια, τη λένε Ζαγαράκι. Το είπαν του πρωθυπουργού και του θανάτου πέφτει. Πιάνει, μινάει της υπουργού. Πως να κινήσει πρέπει, γοργά ντυθεί, γοργά λαχτεί, να βγει από το Υπουργείο, γοργά να πάει και να διαβεί στον νηπιαγωγείο. Αυτά πρέπει να γίνουνε σχολείο για να τελειώσει, για να έρθει και ο πρωθυπουργός να το θεμελιώσει. Μα η Ζαχαράκη το μάθε και εδώ δεν πλησιάζει. Είναι μακριά και φτωχικά, το κλίμα την πειράζει. Άσε και το χειρότερο, καθόλου δεν συμφέρει. Τουρίστες σε μαζεύονται σε αυτά εδώ τα μέρη. Γι' αυτό και εδώ δεν έρχεται, τα αγγλικά δεν ξέρει. Και κοίτονται φαρδιά πλατιά στο πάτωμα τα μπάζα, ξύλα, σοβάδες, χώματα, μα και σπασμένα βάζα, όπου πετούν οι γείτονες οι αγανακτισμένοι, που βλέπουν πως η αίθουσα δεν είναι πια κτισμένη. Και πώς θα έρθουν οι επίσημοι που είναι στολισμένοι, κόρδελες για να κόψουνε μας φτερά ψαλίδια. Όλα στραβά τους πήγανε, τους έζωσαν τα φίδια. Κι αν ο λαός δεν σηκωθεί με πέτρες να τους πάρει, τι και εργολάβοι θα νιντούν με λεπτό χαβιάρι.